Ο Παναγής Βαλιάνος. Που έκτιζε και κτίρια. Με πας πολύ πίσω εκεί. Φορτωμένοι και οι δυο μας με ένα κάρο γεγονότα. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου, δεν έχω το δει κανείς. Καλά. Μιας πίτσας. Τίποτα δεν επιθυμώ. Με πισίνες και ξενώνες, μια άσπρη λαμπορκίνη. 2 εκατομμύρια ευρώ. 2 εκατομμύρια. Την επέτειο του γάμου μας. Και μερικά χρήματα για Θα έρθω αμέσως μετά. για να ανακτήσει. Τι μπορείς να αλλάξεις. Είχα κάνει κάτι άλλο. Είναι 17.000 τόνοι. 2-3 εκατομμύρια ευρώ. Ελληνίδες Έλληνες. Η ελληνική αστυνομία ψάχνει μέσα από κάμερες. In the new golden age of Greece. It might become lethal poison. Εύχομαι μόνο Των Ιωνίων νήσων. Ώστε να μεταφερθεί εκεί. με άρματα μάχης, πυροβόλα. Όδωνα του κινδύνου. Στη Μύκονο για διακοπές. Σήμερα είστε πολύ Χρυσή. Πάντα σ' είχα